Σκέφτεσαι να πάρεις ηλεκτρικό αυτοκίνητο, αλλά δεν γνωρίζεις τι προβλέπει ο νόμος για την αγορά και τη χρήση του. Πώς φορολογείται ένα ηλεκτρικό και πώς ταξινομείς ένα μεταχειρισμένο EV που θα το φέρεις από το εξωτερικό. Τι ισχύει για τα τέλη κυκλοφορίας, τη στάθμευση και το δακτύλιο. Πώς εγκαθιστάς φορτιστή στο πάρκινγκ μιας πολυκατοικίας και τι αλλάζει στις νέες οικοδομές. Βλέπετε το EVs Explained και σε αυτό το επεισόδιο ξετυλίγουμε το νομικό κουβάρι της ηλεκτροκίνησης. Όπως έκαναν πολλές χώρες του εξωτερικού, έτσι και η Ελλάδα θέσπισε πριν μερικά χρόνια μια σειρά από κίνητρα για την προώθηση της ηλεκτροκίνησης. Το νερό έχει πλέον μπει στο αυλάκι, με το μερίδιο αγοράς των ηλεκτρικών να μεγαλώνει μέρα με τη μέρα. Δεν είναι λίγοι εκείνοι που προτιμούν ένα EV από το φόβο της μελλοντικής απαγόρευσης στη χρήση των συμβατικών αυτοκινήτων. Ήδη πολλές μεγάλες ευρωπαϊκές πόλεις διαθέτουν ζώνες μηδενικών εκπομπών ρήπων στο κέντρο τους. Είναι κάτι που στο μέλλον ίσως εφαρμοστεί και στη χώρα μας. Προς το παρόν, αυτό που αποτελεί δεδομένο είναι πως τα αμιγώς ηλεκτρικά αυτοκίνητα έχουν καθημερινά ελεύθερη πρόσβαση στο δακτύλιο της Αθήνας. Επίσης, τουλάχιστον ως τα τέλη του 2026, τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα παρκάρουν στις θέσεις ελεγχόμενης στάθμευσης όλων των δήμων της χώρας δωρεάν. Προϋπόθεση είναι να διαθέτει το αυτοκίνητο το σχετικό ειδικό σήμα, το οποίο μπορείτε να προμηθευτείτε από το gov.gr. Τι ωφέλη όμως μου προσφέρει η αγορά ενός ηλεκτρικού αυτοκινήτου? Με δεδομένη την πρόθεσή της να κατευθύνει σταδιακά το αγοραστικό κοινό στην ηλεκτροκίνηση, η ελληνική πολιτεία δείχνει φορολογική εύνοια στα EV. Είναι γεγονός ότι στο νέο πρόγραμμα Κινούμε ηλεκτρικά το ποσό με το οποίο επιδοτούνται τα EV έχει περιοριστεί. Ωστόσο, τα ηλεκτρικά εξακολουθούν να διαθέτουν ένα μεγάλο φορολογικό ατού. Όχι μόνο δεν επιβαρύνονται με τέλη κυκλοφορίας, αλλά απαλλάσσονται και από το ειδικό τέλος ταξινόμησης. Το αποτέλεσμα είναι να διαθέτουν ανταγωνιστική τιμή σε σχέση με τα συμβατικά μοντέλα, ιδίως στις πιο ακριβές κατηγορίες. Και αυτό παρά την αρχικά υψηλότερη εργοστασιακή του τιμή. Αν θέλεις να αποκτήσεις ένα ηλεκτρικό αυτοκίνητο, αλλά οι τιμές των νέων μοντέλων είναι εκτός των οικονομικών σου δυνατοτήτων, μπορείς επίσης να σκεφτείς τη λύση ενός μεταχειρισμένου. Υπάρχουν κάποιες επιλογές στην ελληνική αγορά, αν και κάπως περιορισμένες. Σε αυτή την περίπτωση, ίσως σκεφτείς την προοπτική εισαγωγής ενός ηλεκτρικού από το εξωτερικό. Για την εισαγωγή ενός ηλεκτρικού αυτοκινήτου από την Ευρωπαϊκή Ένωση δεν πληρώνεις δασμούς. Πρέπει όμως να εκτελωνήσεις το όχημα και να εκδώσεις ελληνικές πινακίδες. Κατά τα άλλα, η διαδικασία δεν διαφέρει από αυτή της εισαγωγής ενός συμβατικού μοντέλου. Πρέπει μόνο να υπολογίσεις ένα κόστος επιπλέον της τιμής του αυτοκινήτου από 500 έως 2.000 ευρώ ανάλογα με τη χώρα προέλευσης και τη διαδικασία εισαγωγής. Τώρα που απέκτησες ηλεκτρικό αυτοκίνητο, πρέπει να προνοήσεις και για τον τρόπο που θα το φορτίζεις στο σπίτι. Η φόρτιση στο σπίτι αποτελεί την πιο οικονομική λύση για την αναπλήρωση της ενέργειας της μπαταρίας του ηλεκτρικού αυτοκινήτου. Σύμφωνα με έρευνες, το μεγαλύτερο ποσοστό των κατόχων EV φορτίζει στο σπίτι του κατά τις βραδινές ώρες. Αν μένεις σε μονοκατοικία, τα πράγματα είναι απλά. Επιλέγεις φορτιστή, ζητάς από έναν ηλεκτρολόγο να τον εγκαταστήσει και κάνεις μια δήλωση στο ΔΔΕ για το νέο μετρητή. Τι γίνεται όμως με όσους διαθέτουν διαμέρισμα σε πολυκατοικία? Όχι. Δεν πετάς μπαλαντές από το μπαλκόνι. Ούτε είναι σωστό να φορτίζεις από το κοινόχρηστο ρεύμα της πιλωτής. Η λύση είναι να τοποθετήσεις στη θέση στάθμευσής σου ένα wallbox ή αλλιώς επιτύχιο φορτιστή. Αυτός θα πρέπει να συνδεθεί στον πίνακα του διαμερίσματός σου, αφού έχει τραβηχτεί η σχετική παροχή και αφού ενημερωθούν ο διαχειριστής και οι συνιδιοκτήτες της πολυκατοικίας. Στη συνέχεια, θα χρειαστεί να απευθυνθεί σε ηλεκτρολόγο προκειμένου να γίνει μελέτη για την εγκατάσταση. Αυτή θα προχωρήσει εφόσον η πλειοψηφία των συνιδιοκτητών δεν έχει εναντιωθεί στην εγκατάσταση. Τυχόν αρνητική απόφαση θα πρέπει να είναι αιτιολογημένη και υπογεγραμμένη από ηλεκτρολόγο μηχανικό. Για να πιστοποιηθεί η παροχή και εγκατάσταση, πρέπει να υποβληθεί σχετικό αίτημα στην αρμόδια υπηρεσία του ΔΔΕ. Η όλη διαδικασία κανονικά δεν διαρκεί παρά μόνο λίγες μέρες. Να σημειώσουμε πως στις εγκαταστάσεις φορτιστών δεν προβλέπεται προς το παρόν από το ΔΔΕ η δυνατότητα εκφόρτισης των μπαταριών του ηλεκτρικού αυτοκινήτου προς το δίκτυο. Δεν υπάρχει δηλαδή τρόπος να τροφοδοτήσεις με ρεύμα το σπίτι από το αυτοκίνητο, ακόμη κι αν αυτό υποστηρίζει τεχνολογία V2L και V2G. Η έλευση της ηλεκτροκίνησης έχει επηρεάσει και το χτίσιμο των νέων οικοδομών. Έτσι, τα νέα κτίρια από το 2021 είναι υποχρεωτικό να διαθέτουν την απαραίτητη ηλεκτρολογική υποδομή για την εγκατάσταση οικιακών φορτιστών. Μπορεί τελικά να μην χρειάζεσαι διαφορετικό δίπλωμα για να οδηγήσεις ένα ηλεκτρικό όχημα, όμως δεν υπάρχει αμφιβολία πως η ηλεκτροκίνηση φέρνει σαρωτικές αλλαγές στον κόσμο του αυτοκινήτου.
και ένα τελείως νέο νομικό πλαίσιο.